να καλησπερίσω τους αγαπημένους φίλους και φίλες, να ευχαριστήσω, αυτά τα λέω πριν γιατί θα τα ξεχάσουμε, να ευχαριστήσω την αγαπητή Στέλλα για την τιμή να παρευρίσκομαι και εγώ στην παρουσίαση της παιδικής συλλογής. Ιωάννης υπέροχος, συγκινήθηκα. Όλη η ορχήστρα, η φωνή σου είναι μοναδική. Λοιπόν, βλέπω, ενώ όταν φοράω γυαλιά δεν βλέπω. Τώρα εδώ πέρα τα έκανα λίγο μεγάλα τα γράμματα. Έχω γράψει δύο πράγματα για το ποίημα αυτό που δεν ξέρω, δεν με συγκίνησε. Ίσως γιατί μιλάει για αγάπη και θα μιλήσουμε και λίγο για αγάπη. Θα μου το επιτρέψεις, μην έχεις άκουσα, δεν θα αρχίσω πριν. Το ποίημα που ακούσατε πριν μιλάει για μια αγάπη που δεν είναι μόνο συναίσθημα. Είναι ανάγκη. Ανάσα, μια εσωτερική φλόγα. Που δίνει όμως νόημα σε όσα βλέπει η ποιήτρια γύρω της. Είναι ακριβώς όπως εγώ το βίωσα, έτσι. Δεν προσπαθεί απλώς να περιγράψει την αγάπη. Προσπαθεί να την δικαιολογήσει, να την εξηγήσει, ίσως και να την προστατεύσει. Θα σταθώ σε κάποιες φράσεις του ποίηματος. Τα σύννεφα στη θάλασσα θα ρίξω. Αυτή η φράση μοιάζει με υπόσχεση που λες όταν αγαπάς αληθινά. Να διώξεις ό,τι βαραίνει τον άλλον. Να πάρεις πάνω σου ό,τι τον σκοτεινιάζει. Είναι ο τρόπος της ποιήτριας να πει θέλω να είσαι καλά, ακόμα και αν χρειαστεί να πολεμήσω εγώ με τα σκοτάδια σου. Να βλέπεις πάντα φως εκεί που θα είσαι. Σε αυτές τις λέξεις υπάρχει κάτι πολύ ήσυχο, τρυφερό. Δεν ζητάει ο αγαπημένος της να είναι μαζί της. Ζητάει, όπου και αν βρίσκεται, να έχει φως στη ζωή του. Αυτό δείχνει ανιδιοτέλεια. Η αγάπη εδώ δεν είναι εκπληκτική. Δεν απαιτεί. Εύχεται. Όλα τα μπορεί η αγάπη. Δεν είναι διαβεβαίωση, είναι ανάγκη. Είναι κάτι που λέμε περισσότερο στον εαυτό μας όταν παλεύουμε με την αβεβαιότητα. Μας θυμίζει ότι η αγάπη έχει δύο όψεις. Είναι σεντάς. Θυμίζει πάθος, αλλά και κρυφός καημός. Δηλαδή μια γλυκιά πληγή που συνοδεύει την καρδιά. Η ποίηση εδώ δεν ωρεοποιεί την αγάπη. Την παρουσιάζει ολόκληρη στην πληρότητα και στην αντιφασή της. Κοντολογής, το ποίημα δεν είναι απλώς ύμνος στην αγάπη. Είναι η εξομολόγηση ενός ανθρώπου που αγαπά βαθιά, αθόρυβα, ίσως και από απόσταση. Που θέλει το καλό του άλλου ακόμα και αν δεν βρίσκεται δίπλα του. Που βλέπει τον κόσμο μέσα από το πρόσωπο που αγαπά και του χαρίζει ό,τι μπορεί, φως, καθαρότητα και ευχές. Είναι η αγάπη εκείνη που δεν κρατάει τον άλλον, τον αφήνει να λάβει. Τελικά το ποίημα μας δείχνει κάτι απλό και συγχρόνω θεμελιώδες. Όταν ο άνθρωπος αγαπά, αρχίζει να βλέπει τον κόσμο αλλιώς. Οι εικόνες, τα χρώματα, τα μονοπάτια παίρνουν τη μορφή εκείνου που κουβαλά μέσα. Και ίσως αυτό να είναι και το βαθύτερο μάθημα της ποίησης. Η πραγματικότητα φωτίζεται από το βλέμμα μας και η αγάπη είναι ο μεγαλύτερος φωτισμός της. Εδώ τελειώνω αυτά τα οποία έγραψα. Από εδώ και πέρα θα αυτοσχεδιάσω. Σκέφτηκα να μιλήσουμε λίγο για αγάπη. Η ποίηση, η λογοτεχνία, αλλά ιδιαίτερη ποίηση μας δίδει, μας προσπαθεί να μας δώσει το ιδεώδες, το ιδανικό. Εγώ συγκινήθηκα έτσι, με αυτό το ποίημα, μιλάει για αγάπη. Και θέλω να ρωτήσω, αλήθεια υπάρχει πραγματική αγάπη? Θα σας προσγειώσω λίγο τώρα, αλλά θα πρέπει να είναι και χρήσιμος. Δεν είναι, ξέρετε, πολλές φορές